τα λέει κατσαρίδα! Όχι, γαρίδα. Θα κάνουμε μια εύκολη συνταγή. Μπορείς να την κάνεις και μόνη σου στο σπίτι σου σε 10 μόλις λεπτά. Καθαρίζουμε εξωτερικά το κέλυφος της γαρίδας. Συνήθως το κέλυφος το κρατάμε για να κάνουμε ένα ωραίο ζωμό από γαρίδα. Και μετά θα συνεχίσουμε βγάζοντας ένα μικρό εντεράκι που έχει η γαρίδα μας. Με οδοντογλυφίδα το κάνουμε αυτό. Με ό,τι μητέρο έχουμε. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε. Φρέσκια ντομάτα, καυτερή πιπεριά, σάλτσα ντομάτας, μαϊδανό και το ζωμό της γαρίδας. Το ζωμό της γαρίδας από τι θα τον κάνω? Από αυτά που θα καθαρίσουμε τη γαρίδα είναι πολύ απλό. Θα τα βάλουμε, θα τα βράσουμε και δεν χρειαζόμαστε τίποτα άλλο. Έχουμε βάλει τις γαρίδες να σουταριστούν στο ελαιόλαδο. Θα προσθέσουμε λίγο αλάτι. Πρέπει να καούν αυτά. Καλά. Όχι, Πώς να θα πάρουμε... καταλάβω τι έγιναν? Έχουν πάρει ήδη το χρώμα τους και θα προσθέσουμε λίγη καυτερή πιπεριά. Θα προσθέσουμε την ντομάτα μας, φρέσκια ντομάτα, Όσο? σε κύβους, μία κουταλιά περίπου. Και τώρα η σάλτσα ντομάτα μας, περίπου 2 κουταλιές για να γίνει σάλτσα. Και τώρα θα χρησιμοποιήσουμε το ζωμό γαρίδας που είχαμε βράσει πριν. Θα το αφήσουμε να σιγοβράσει για 5 λεπτά, όχι περισσότερο. Είναι έτοιμα. Το τελευταίο πράγμα που θα κάνουμε είναι να προσθέσουμε λίγο μαϊδανό. Πάμε να σερβίρουμε. Έτσι είναι πεντανόστιμο. Αν θέλουμε όμως μπορούμε να ρίξουμε και φέτα. Εσύ πες μου στα σχόλια, προτιμάς τη γαρίδα σαχανάκι με φέτα ή χωρίς?